Εσείς είστε το κράτος. Και σίγουρα αυτό που πρέπει να προκαλεί. Αυτή η ιστορία δεν είναι Πολυτεχνείο, γιατί στο Πολυτεχνείο πράγματι υπήρξαν μαζικές δολοφονίες και ήταν κατά της δικτατορίας ο αγώνας αυτός. Τουλάχιστον τώρα μπορούμε και γράφουμε. Δεν είναι ο Δεκέμβρης, δεν είναι 17 Νοέμβρη, είναι κάθε μέρα ο πόλεμος που υπάρχει. Ξέσπασμα του κόσμου, διότι ζει και αισθάνεται χιλιάδες πολεμικοί. Ανοιχτές διαδικασίες. Ήταν σταγόνα στο ποτέ που ξεχύλισε. Δεν έχουμε εκπληρωθεί. Επομένως, η εξέγερση είναι ζωντανή. Θα ξαναβγούμε στους δρόμους. Μια τέτοια κατάδειξη. Γι' αυτό και η δολοφονία των 15 μαθητών δεν μας εξέπληξε. Είχαμε επισημάνει τον κίνδυνο που συνιστά για τα θεμελιώδη δημοκρατικά μας δικαιώματα, για τη σωματική μας ακεραιότητα, τελικά για την ίδια μας τη ζωή.